είναι το τυπικό παράδειγμα του ανθρώπου που βρίσκεται σε σύγχυση. Αφήνοντας πίσω την πατρίδα που μεγάλωσε και με γενναίες δόσεις αυτοσαρκασμού, προσπαθεί να επιβιώσει στο κωμικοτραγικό χάος της μεγαλούπολης. Έρχεται αντιμέτωπη με πανωτές απογοητεύσεις, έρωτες αδιέξοδους, δουλειές του ποδαριού και τα χαμένα της όνειρα. Η Βούλα, όπως οι περισσότεροι άνθρωποι, περιμένει κάτι για να γίνει ευτυχισμένη. Όταν αυτό το κάτι έρχεται, πάλι κάτι λείπει. Ώσπου φτάνουν τα Χριστούγεννα και πρέπει να αντιμετωπίσει το μεγαλύτερο τραύμα της ζωής της, την απώλεια. Προσπαθεί να αντιμετωπίσει το μεγαλύτερο σύγχρονο πρόβλημα της κοινωνίας μας, τη μοναξιά. Μοναξιά ανάμεσα σε τόσους ανθρώπους επιτρέπεται να υπάρχει? Και κάπου εκεί, λίγο πριν την κατάρρευση, η Βούλα θυμάται τα λόγια του πατέρα της, που της έλεγε: «Βούλα, η ζωή είναι ένα παραμύθι. Να πιστεύεις στον Άγιο Βασίλη, γιατί μόνο τότε θα σου φέρει δώρα. Να πιστεύεις στη ζωή, γιατί μόνο τότε θα έχεις ό,τι ονειρεύεσαι». Και κάπως έτσι συνειδητοποιεί πως η ευτυχία είναι επιλογή και πως το παραμύθι γίνεται αληθινό μόνο για όποιον τολμάει να το ζει.